Ξαφνικά από εκεί που δεν έχουν συνηθίσει τόσο πολύ, ξαφνικά παίζουν συνέχεια, οπότε μετά κουράζονται και θέλουν να κοιμηθούν. Έτσι είναι. Πάμε τώρα στην Όλγα. Βεβαίως, θα σας πάω σε ένα πάρα πολύ όμορφο Γιατί ζευγάρι. πετάχτηκε αυτή η Ξανθιά και να πάμε στην Όλγα. Παρουσιάστριά μας. Μπορούμε να πούμε ότι είναι συμπαρουσιάστρια. Τέλος πάντων. Οπότε μπορεί να λέει κάτι. Πάμε τώρα στην Όλγα. Λοιπόν, συναντήσαμε τη Μαργαρίτα Βανδόρου. Η Μαργαρίτα Βανδόρου είναι η γονή του γνωστού ηθοποιού Νίκου Βανδόρου και ανιψιά του Θεόφιλου Βανδόρου. Είναι μαζί με τον Ανδρέα Ορφανίδη, ο οποίος έχει πρωταγωνιστεί στον τελευταίο κύκλο των Κλεμμένων Ονείρων ως Στέφανος. Του συναντήσαμε. Είναι έγκυος η Μαργαρίτα. Μας μίλησαν. Θα το δούμε στο βίντεο. Νομίζω είναι 7 μηνών, αν δεν κάνω λάθος. Είναι 7 μηνών. Του συνάντησε η Τζοάννα Χριστοφόρου και μας μίλησαν για τις σχέσεις τους, πώς γνωριστήκανε, πώς. Τι ωραία εικόνα! Τι ωραίο! Ο παππούς και ο θείος αλλά και οι γονείς έπραξαν την εγκυμοσύνη και τη σχέση είναι μαζί από 19 χρονών, πρέπει να σας πω. Εμάς τα πεις όλα. Δεν σας τα λέω όλα. Δεν είναι εσύ όλα κάθε φορά. Πάμε στη σχολή χορού που πρέπει να σταματήσει αυτό το πράγμα. Στο έχω ξαναπεί. Άλλη μία φορά να το κάνει, Κρατερέ μου, τι θα γίνει. Συγγνώμη, Κρατερέ μου, συγγνώμη. Δεν πειράζει, Όλγα μου. Πάμε στο βίντεο σας παρακαλώ. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Ο Ανδρέας Ορφανίδης, ο οποίος πρωταγωνίστησε στον τελευταίο κύκλο των Κλεμμένων Ονείρων, ενσαρκώνοντας στο ρόλο του Στέφανου, δεν είναι μια απλή περίπτωση. Και αυτό γιατί εκτός από την ενασχόλησή του με την υποκριτική, ο ηθοποιός μαζί με τη γυναίκα του Μαργαρίτα Βανδόρου, εγγονή του ηθοποιού Νίκου Βανδόρου, διατηρούν σχολή χορού και πολεμικών τεχνών στο κέντρο της Αθήνας. Γνωρίστηκαν στη δραματική σχολή όπου σπούδαζαν και η όμορφη Μαργαρίτα αντιστεκόταν στο φλερτ του Ανδρέα. Τελικά, ο Κύπριος ηθοποιός είχε πείσμα και τα κατάφερε. Όχι μόνο την έκανε κοπέλα του, αλλά σήμερα, 10 χρόνια μετά, περιμένουν το πρώτο παιδάκι τους που θα έρθει στον κόσμο τον Αύγουστο. Ήμασταν 18 και 19. Μην πεις πόσα χρόνια πέρασανε. Και ήμασταν συμμαθητές. Τη συνέβευτα, έτρωγα χιλόπιτες, απανωτές. Όχι, δεν έτρωγες χιλόπιτες απανωτές. Απλά έπρεπε να προσπαθήσεις λίγο. Πώς την προσέγγισα, της είπα: έχω γράψει ένα θεατρικό έργο, ρε παιδί μου, και θέλω να είσαι πρωταγωνιστριά μου. Και ξέρεις, είναι έτσι λίγο στραβωμένη. Τώρα πώς είναι αυτό, ξέρεις. Είχαμε μόλις έρθει από την Κύπρο, ήμουν λίγο περίεργος. Αλλά εντάξει, τα καταφέραμε, κάναμε και το θεατρικό, κάναμε και άλλες δουλειές μετά. Είμαστε. Με ανέχεται ακόμη, ναι. Και νομίζω είναι και δικό μου. Sometimes I shave my legs and sometimes I don't. Πόσο μηνών είσαι? 7. Και είναι? Είναι αγοράκι. Πώς το μάθατε ότι είσαι έγκυος? Πρώτα, ξέρεις, παραδοσιακά κάνεις σεξ. Οπότε λες τώρα μπορεί και να έχει πιάσει. Μετά πας σε ένα γιατρό. Το πήγα πολύ. Όχι, το περιμέναμε και το μάθαμε. Ήμουνα στο γύρισμα, λοιπόν, ήμουνα σε Κλεμμένα Όνειρα. Κάναμε αλλαγή location, τέλος πάντων, ράζαμε μια περιοχή. Ήμουνα στο αυτοκίνητο του Κωνσταντίνου του Λάγκου και μου το ανακοινώνει και είχα παγώσει εγώ. Όταν μου το είπε, είμαι έγκυος και το άκουσα ο Κωνσταντίνος, ξέρεις, από το ακουστικό δίπλα και μου λέει, τι, να έχεις πατέρας. Είχαμε να σκοτωθούμε λίγο να φυγαίνω. Ήτανε πολύ καλό, το θέλαμε και οι δύο και ήταν μεγάλη ευλογία για μας και χαρά. Οι γονείς πώς αντιδράσανε? Φρικάρανε, όχι, ναι. Ενθουσιάστηκα και ο παππούς ενθουσιάστηκε γιατί είναι δυσέγγωνο και μου λέει τώρα τι μου έκανες, πρέπει να ζήσω κι άλλο. Και ο θείος? Ο θείος και αυτός είναι πάρα πολύ χαρούμενος και με αυτόν είμαστε πολύ δεμένοι και είμαστε στενή οικογένεια και αυτόν τον θαύμαζα πάρα πολύ μεγαλώνοντας, ήταν και πιο αλάνη, οπότε τον έβλεπα και λίγο αλλιώς. Και είναι και αυτός πολύ χαρούμενος, το περιμένουμε όλοι πολύ, με αγάπη το μωρό. Πώς είναι να είστε τόσα χρόνια μαζί, αγαπημένοι, να περιμένετε τώρα και το μωράκι σας και να δουλεύετε και μαζί? Επειδή μαζογράφηκα με ψέματα. Για μας δεν είναι παράξενο. Επειδή ήμασταν μαζί στη σχολή και μετά δουλεύαμε μαζί σχεδόν σε όλες μας τις δουλειές. Σχεδόν σε όλες, δηλαδή, ναι. Δεν μας φαίνεται παράξενο. Για κάποιο λόγο δουλεύουμε καλά μαζί. Δηλαδή, όταν είμαστε και οι δύο σε μια δουλειά, βγάζουμε καλύτερο εαυτό από ότι να είμαστε χώρια. Δεν ξέρω. Χωρίς να ακούσω πολύ φλόρος,
νιώθω καλύτερα και νιώθω ότι είμαι στο περιβάλλον μου όταν είναι κοντά με Μαργαρίτα. Συνεχίζεις και διδάσκεις χορό ακόμα και που είσαι 7 μηνών αγγιός? Ναι. Και θα συνεχίσω μέχρι να μπω στον 8ο. Τι έπαθες? Γιατί τραβήχτηκες? Ήθελα να σε κοιτάξω στα μάτια. Όταν έρχονται οι μαθητές σου για να τους κάνεις kickboxing και βλέπουν ότι είσαι εσύ που έπαιζες τα κλεμμένα όνειρα ή οι μαθητές όταν πηγαίνεις σε αγώνες, πώς αντιδρούνε? Κοίταξε, επειδή οι μαθητές μου οι περισσότεροι με ξέρουν και από πριν, δεν είχε αλλάξει η σχέση μας και δυναμική. Δηλαδή, μου μιλάνε πάντα ευγενικά, με σεβασμό, στα πλαίσια της ιεραρχίας χώρας που έχουν τα συστήματα αυτά. Η πλάκα είναι με τις άλλες σχολές που πάμε σε αγώνες να παίξουν οι μαθητές μου. Έρχονται καμιά φορά με να γνωρίζουν ή δεν είναι σίγουροι από πού με ξέρουν. Εντάξει, βγάζουμε καμιά φωτογραφία, αλλά μετά μου λένε τώρα το δικό σου θα τον πλακώσω. Το μαθητή σου μου λέγεται τέτοια. Εσύ θα παίξεις, είσαι ηθοποιός, και τέτοια. Τα ξεπερνάμε, είναι ωραία. Επαγγελματικά τι κάνετε? Ξεκινάμε γυρίσματα για μια νέα σειρά στο Σίγμα της Κύπρου. Θα είναι με το καλό η Παναγιώτη Βλαντή, ο Πασχάλης ο Τσαρούχας, ο Φίλιππος Ζοφιανός. Είναι μια ιδέα και σκηνοθεσία του Σταύρου του Ποταμάρη, που είχε κάνει και το Βάλς με 12 θεούς. Εσύ Μαργαρίτα, ο άντρας είναι πολύ άσχολος. Εγώ του χρόνου θα είμαι στη σχολή και με το μωρό. Γιατί θα γεννήσουμε το παιδάκι και θα χρειάζομαι πολύ να είμαι με το μωρό. Θα είμαι κι εγώ κοντά στο παιδί, θέλω να συμπληρώσω. Οπότε προσπαθούμε και παλεύουμε να κάνουμε πολλά πράγματα που μας ευχαριστούν ευτυχώς και μας ικανοποιούν, γιατί σε αυτήν την εποχή δεν είναι τίποτα δεδομένο. Και είναι όλα πολύ ρευστά. Οπότε ευτυχώς είμαστε σε θέση να κάνουμε πράγματα που αγαπάμε και μπορούμε να δώσουμε τον καλύτερο μας σε αυτό. Αλλά το πιο σημαντικό και για μένα είναι να είμαι κοντά στο παιδί μου, να ξέρει ποιος είμαι. Παρακαλώ. Αυτός είναι έρωτας. Αυτή είναι αγάπη. Ορίστε, κυρίες και κύριοι. Μα είναι δυνατό. Εντάξει, τα παιδιά είναι πάρα πολύ αγαπημένα και ερωτευμένα. Ναι. Δεν καταλαβαίνω το δικό στο θέμα ποιο είναι. Δεν είναι τις παρούσες να το πούμε και να το λύσουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα υπέροχα μηνύματα που μας στέλνετε από όλη την Ελλάδα. Από χθες. Σαν καναρινάκια, φίλιο, τέλειο. Από χθες το κέρδισα το ισοπλάνο, το κοντινό, το κέρδισα. Από παντού, από όλη την Ελλάδα, αλήθεια. Από την Πάτη, από τη Λάρισα, από την Έδεσα. Είναι απίστευτα τα μηνύματα που μας στέλνετε. Που σας γιατί στείλαμε μήνυμα, να ξέρετε, καλημέρα, από πού μας βλέπετε κτλ. Και μας στέλνουν συνέχεια και ευχαριστούμε πάρα πολύ από όλη την Ελλάδα. Να είστε καλά. Και να πούμε για τα παιδιά με το καλό το μωρό τους που θα έρθει σε 2 μήνες. Και να είστε πάντα έτσι όπως σας είδαμε σήμερα στο βίντεο. Ναι. Για να αποτελείτε παράδειγμα. Βγάζει κάποια θέματα. Έχει κάποια είδους παράπονα. Έχει λίγο θυμό μέσα του. Γιατί δεν καταλάβω. Υπάρχει καταπιεσμένος θυμός και άρνηση. Και άρνηση σίγουρα. Η άρνηση είναι μόνιμη, δεν Τι είναι αυτό το πράγμα, δεν καταλαβαίνω. Στέλιο, δώσε μας μια Δεν ξέρω. Αρχίζω να ξανασκέφτομαι γιατί τον πρότεινα. Πολύ αργά, Δεν φίλε. ξέρω γιατί σε πρότεινα τελικά. Τώρα είναι πολύ αργά πια. Τέλος πάντων, τώρα την πήρες στη δουλίτσα, έγινες και παρουσιαστής. Σας έφερα αγόρι. Πάει στο καλό. Δεν πειράζει, πάμε παρακάτω. Κομμάτια να γίνει. Κομμάτια να γίνει. Χαϊδάρη, Ελευθερούπολη, Κέρκυρα, Θεσσαλονίκη, Χαϊδάρη, Πετρούπολη, όλα. Αμαλιάδα, πάρα πολύ ευχαριστούμε. Μας λένε πιο πολύ, μα έχετε να ξέρετε, μας βλέπουν και χουζουρεύοντας. Αλήθεια. Αλλά αυτό είναι το καλύτερο. Πολύ ωραίο. Χουζούρι, Μας τηλεόραση. στέλνουν κάτι φωτογραφίες. Αυτή είναι η θέα από τη Σοφίτα μου. Πραγματικά. Τι θέα είναι αυτή και πού είναι αυτή η Σοφίτα. Και βλέπω από κάτω ένα δάσος με ποτάμι. Τι γίνεται, παιδιά. Λοιπόν, θέλω να σας ενημερώσω ότι έχει έρθει, ποιος έχει έρθει, Νίκο, ο Σεξ και... Η Λούγκρα. Ο Σεξ και η Λούγκρα είναι εδώ. Πες μας τι είναι. Ποιος είναι? Να μάθουμε. Είναι τα σκυλιά του Λάκη Γαβαλά, παιδιά. Ναι, να ξέρουμε τι είναι. Γιατί έτσι όπως το Έχεις κάτι ονομάσει? Ναι. Ναι, αυτό είναι. Ναι. Εντάξει. Αυτό είναι. Δηλαδή, ο Λάκης Γαβαλάς είναι εδώ βασικά, σε πάρα πολύ λίγο. Πρόκειται. Φίλιο, είναι δυνατόν να λέγαμε κάτι τέτοιο στον αέρα χωρίς να είναι διπλοτσεκαρισμένο? Μου έχει κοπεί λίγο η ανάσα, τι εννοείται? Δήλωσε την παρέτησή της μόνης πάντως. Ναι, είπε μόνη της θα φύγω. Βρέχει στη Θεσσαλονίκη. Προτείνω να φύγω από την εκπομπή. Και να πούμε σε όλο αυτό ότι βρέχει και στη Θεσσαλονίκη. Βρέχει στη Θεσσαλονίκη. Καταρακτοδός μας λένε. Λοιπόν, ο Λάκης Γαβαλάς με τα 2 σκυλάκια του και βεβαίως με πάρα πολλά πράγματα έρχεται σε λίγο στην εκπομπή μας. Έχουμε τη μαγειρική μας, έχουμε τα ζώδιά μας, έχουμε τους υπόλοιπους καλεσμένους, έχουμε τον Νίκο και το Στέλιο.
Στέλιο, να ξέρετε ότι θα κρατήσει ώρα αυτό εδώ που θα είστε. Θέλω να είστε προετοιμασμένοι για κάποια πράγματα. Όχι, Μαρίζη, θέλω να δω πώς θα εξελιχθεί αυτό μεταξύ σας, οπότε δεν φεύγω. Θα σας τα φτιάξουμε και μετά θα φύγουμε. Γιατί έχουμε και την όπως βάσια, καταλάβατε, κυρίες και κύριοι, υπάρχει ένα πρόβλημα. Έχουμε και τη βάσια μας. Και τι είπες, Φιλιό, όχι, μπορούμε να το πούμε. Αυτόν που θα ο πιο δυνατός, Φιλιό. Ο πιο εκπαιδευμένος παρουσιαστής θα μείνει, Φιλιό. Αυτός που είναι παντός καιρού, Φιλιό. Είναι λίγο ψυχρά τα φώτα σου. Τι είναι ψυχρά τα φώτα μου, το είδες και εσύ, το βλέπεις και εσύ, έτσι. Νομίζω βοηθάει λίγο η παραγωγή πιο πολύ τη γυναίκα σου. Δεν υπάρχει, γι' αυτό εμείς ξέρουμε τι να κάνουμε.